Να βγούμε. Όταν είχα γεννηθεί, Έλα από εδώ. λουκάνι μου λουκάνι, δεν είμαι καλά, καλή πατράβα. Πατράβα στη θύρα εννιά, άλλη βολίκα του δωρά. Δίπλα σου μεγαλώσαν, ήθελα μου τόπα. Το παιδί με κόλλες να μάλεμα, ένα πράσινο κάστρο. Κάμε έτσι. Κάνει. Κάμε έτσι. Το είπα, σου πω. Στη θύρα εννιά, άλλοι ποτσίλαρουν το είχα και εμείς ποτά, έτσι γίνεται. Συντονισμός